Πώς να πας ψηλά, άδραξε την ευκαιρία παρακαλώ. Σαν το Χριστόφορο κάνε, όπως ρημό δημιουργώ εγώ, γιο. Πρέπει να μην ανήσυχεις. Απ' τον Νικόλα θα τρέχεις πάνω κάτω, στον Άι Νικόλα, μέχρι να λιώσει η σόλα. Από το παπούτσι, τσίπα, το γουρουνο. Να σου κάνουν κονίζα. Εσύ με μεράκι βάζεις την καφετιέρα στην πρίτσα. Τη διάθεσή μας ανεβάζεις, η ομή είναι αλήθεια. Και ξυπνάει το μάτι. Jak budulu, zugu-zugu-dak. Jak budulu, zugu-zugu-dak. Τσακ, τσακ, τσακ-zugu-dak. Άνα, δούγε. Τα λιγέ, του και κελάς. Ποιος μπορεί να μας δώσει την απάντηση πάλι για μας? That it tells to I wouldn't know just capable I am to pull through. So I wanna say thank you cause it makes me that much stronger, makes me a little bit higher, makes me that much wiser. Thanks for making me memory. All alone in the moonlight. Da do αρκουδαντά, da. Σε λένε το κορίτσι του Μάη. Μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει.